Poppy's Hair Studio. Η τέχνη στα μαλλιά σας. Καπετάν Ντόγρα 32. Τηλέφωνο 2310 950 525. Και βρισκόμαστε στο κομμωτήριο Poppy's Hair Studio, εδώ στην Καπετάν Ντόγρα 32, στα Κωνσταντινοπολίτικα, στην Πηλαία. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει η υπεύθυνη του καταστήματος, κυρία Πόπη. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο για μια γυναίκα από το να την περιποιούνται τα μαλλιά της. Πιστεύω αυτό τονίζει και τη θηλυκότητα και τη γοητεία της. Poppy's Hair Studio, καλησπέρα Πόπη. Καλησπέρα Τάσο, καλώς ήρθες στο χώρο μας. Τι υπηρεσίες συναντάμε εδώ στο Poppy's Hair Studio? Οι υπηρεσίες μας είναι ανδρικά κουρέματα, γυναικεία, παιδικά και χτενίσματα. Έχουμε αντάβιες, βαφές, περνάμε extension και τρέσες. Εδώ έχουμε μια περιποίηση προσώπου από τη νεκρά θάλασσα που διώχνει τα νεκρά κύτταρα από το δέρμα μας χωρίς να ερεθίζεται το δέρμα. Δεν έχει κόκκους, είναι ελαίο. Μόλις το ακουμπήσετε θα δείτε τι διαφορά έχει το δέρμα σας το πριν και το μετά. Και με το κολαγόνο που θα βάλουμε μετά από εδώ θα μειώνει τις λεπτές γραμμές. Κάνουμε μια προσφορά στο πρόσωπο της γυναίκας και στο άντρα μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Είναι μια φυσική ανανέωση προσώπου που στοιχίζει μόλις 5 ευρώ. Από Δευτέρα μέχρι Τετάρτη τι συμβαίνει, Πόπη? Έχουμε μια προσφορά που είναι με κάθε βαφή, κούρεμα, το χτένισμά μας είναι δωρεάν, ή αν κάνει βαφή, αντάβιες, κούρεμα, πάλι το χτένισμά μας είναι δωρεάν, και σκέτο κούρεμα να κάνει, πάλι το χτένισμα το κάνουμε δωρεάν. Πόπη, ασχολούμαστε και με τις νύφες και έχουμε και περιποίηση προσώπου? Βεβαίως, έχουμε προσφορά στις νύφες 150 ευρώ και ένα συγγενικό πρόσωπο χτένισμα δωρεάν. Και έχουμε και περιποίηση προσώπου που είναι στα 5 ευρώ με κρέμες σαβάνι από την νεκρά θάλασσα και peeling χωρίς κόκκους. Και στο Facebook, Poppy's Hair Studio PHS. Poppy's Hair Studio. Η τέχνη στα μαλλιά σας. Καπετάν Ντόγρα 32. Τηλέφωνο 2310 950 525.